Είναι σοκαριστικό το ότι γράφουμε εκπομπή γυρνώντας με δική μας κάμερα, η οποία είναι στο μέγεθος ενός σπιρτόκουτου. Με μικρόφωνο περνάνε σε ένα λαπτοπάκι το οποίο το έχουμε εδώ δίπλα μας. Και για να τα κάνουμε όλα αυτά το 80 κάτι, δεν μπορούσαμε να τα κάνουμε. Όχι, με τίποτα. Ναι. Και το 90 κάτι. Αλλά το πιο σημαντικό, ξέρεις ποιο είναι, ρε φίλε, στο θέμα της τεχνολογίας. VR τσόντες. Αυτό είναι το μέλλον. Τεχνολογία, φίλες και φίλοι. Technology. Λοιπόν, επεισόδιο τεχνολογία. Και είμαστε οι κατάλληλοι άνθρωποι να μιλήσουμε γι' αυτό. Οι κλασικοί boomers, οι οποίοι θα πούνε αχ, στα δικά μας τα χρόνια, αλλά θα τα πούμε. Τότε ήταν αλλιώς. Θα τα ακούσετε για να καταλάβετε ότι εμείς είμαστε γενιά, θα σέβεστε, που έχουμε ζήσει το πέρασμα, την εξέλιξη, το μέλλον, το αύριο. Εμείς είμαστε ο ζωντανός κρίκος. Έτσι. Εμείς και ξέρεις τι, θα σου πω ότι ακόμα και τότε υπήρχαν δυσκολίες τεχνολογικά. Δηλαδή, ας πούμε, μια και είπες για το, είπαμε για βίντεο κτλ. Η πρώτη βιντεοκασέτα που είδα στη ζωή μου, ναι, ξέρετε πώς την είδα. Πήρα τη βιντεοκασέτα και δεν την είχαν γυρίσει από την αρχή όπως έπρεπε. Ναι. Και βάλαμε με τους φίλους μου, ήταν το Κόρανο Βάρβαρος η πρώτη βιντεοκασέτα που πήραμε. Και το βάλαμε να γυρίσει στο αργό. Δεν ξέραμε ότι αν το πατήσεις δύο φορές πάει στο γρήγορο. Και κάνει 40 λεπτά. Ήμασταν μπροστά, έτσι καθόμασταν αυτά. Και ήταν. Δεν έχει γυρίσει ακόμα. Δεν έχει γυρίσει ακόμα. Αυτό. Παίζοντας το γυρνάγες. Ναι, ρε φίλε. Ναι, ναι. Σκληρό. Ενώ τώρα βαριέσαι και λες, έλα ρε, δεν έχει skip. Πάει κεφάλαιο, κεφάλαιο. Εδώ, έχει, εδώ είναι skip του τίτλου. Ναι. Άμα δεν έχει skip τον τίτλο, είσαι βγαλός. Δεν έχω 10 δευτερόλεπτα εδώ πέρα. Όλη η ζωή, ας πούμε, 10 δευτερόλεπτα. Είναι 100 επεισόδια. Τι θα χάσω. Δεν ξέρω πόσα επεισόδια θα βγάλουμε εμείς τώρα με την τεχνολογία, φίλε. Πάμε να το πιάσουμε από την αρχή το όνομα. Ναι. Τεχνολογία, φίλες και φίλοι. Είμαι λάτρης γενικά των επιτευγμάτων. Παρακολουθώ, μπαίνω σε site και τέτοια και διαβάζω, ρε παιδί μου, καινούργιες ανακαλύψεις. Είσαι πιο high-tech εσύ. Είμαι πιο. Όχι, εντάξει. Δεν θεωρώ ότι. Έχω αρχίσει λίγο το τρένο, έχει αρχίσει λίγο. Λίγο, πολύ λίγο να με χάνει. Εντάξει, είναι πολλά όμως. Είναι μερωτά. Ναι, αλλά είναι και λες, α, τελικά είναι, ρε παιδί μου, κομμάτι της φύσης το τρένο να σε χάνει. Γιατί I can't keep up. Ξέρεις, δεν μπορείς. Όχι ότι έχω μείνει πίσω, αλλά anyway, ξεκίνησα με Γιώργο μου από μια εποχή που. Να το πάρουμε από τα πιο απλό. Τα τηλέφωνα. Τηλέφωνα. Τη μουσική. Μουσική. Δηλαδή, καθημερινές δραστηριότητες. Για να μιλήσεις στο τηλέφωνο καμιά φορά και για να ακούσεις μουσική, έπρεπε να έχεις την σωστή απόσταση. Δηλαδή. Γιατί έπρεπε το κασετόφωνο να είναι σε απόσταση που το πιάνεις από το τηλέφωνο που κρατούσες στο. Δηλαδή, η γενιά μας έχει αφιενικό γιατί ήμασταν έτσι με το τηλέφωνο. Άρα με αυτό. Τι να πούμε τώρα για το τηλέφωνο. Να πούμε για τα καντράντα. Έτσι και είχε πολλά. Μηδενικά ο αριθμός του κολλητού σου απλά δεν τον έπαιρνε. Ναι, έλεγε τίποτα. Θα το λύσει η ζωή για μας αυτό. Εγώ λυπόμουν εσάς που μένατε στην Αθήνα γιατί εμείς στην επαρχία είχαμε 5 νούμερα. Εμείς είχαμε 7. Και έλεγα τους καημένους, δηλαδή, μέχρι να πάρει τηλέφωνο. Ναι. Και πρόσεξε, δεν είχες και το. Όταν δεν προλάβαινε ο άλλος να απαντήσει, όταν χτύπηκε το τηλέφωνο, σε έπιανε πανικός. Γιατί αν δεν απάνταγες, δεν ήξερες ποιος είχε πάρει. Ναι, ή άμα δεν το κλείνεις καλά, και είχε ακουμπήσει λίγο τέτοιο, δεν με επικοινωνούσε με τον έξω κόσμο. Είναι αυτό το κλασικό που όταν περίμενες τηλεφώνημα, το σήκωνες να δεις αν δουλεύει και να ρωτιώσουν τώρα αν με πήρε μόλις το σήκωσα. Είναι το κλασικό, κλασικό. Αλλά είναι, κοιτάξτε τώρα να δείτε μια αλληλουχία, έτσι, μια ακολουθία πράγμα. Ζεις αυτό με το τηλέφωνο, καντράν, και μετά μπαίνει ο τηλεφωνητής. Ο τηλεφωνητής, εννοείς το μηχάνημα με την κασέτα. Το μηχάνημα με την κασέτα. Με την κασέτα, ναι, λέμε. Ο τηλεφωνητής, λοιπόν, παιδιά, για εσές που είστε οι πιο νέοι, ήταν ένα μηχάνημα με κασέτα που το καλωδίωνες μαζί με το τηλέφωνο και όποιος έπαιρνε, η κασέτα έγραφε. Και μετά το γύρναγες πίσω για να ακούς το. Ναι. Έλα, αυτό ήταν ο τηλεφωνητής. Μετά βγήκαν οι ψηφιακοί τηλεφωνητές που γράφανε ηχογραφημένο τέτοιο σαν MP3. Πολύ, πολύ, πολύ πιο μετά. Ναι. Μετά βγήκε ψηφιακό τηλέφωνο. Μετά βγήκε ασύρματο τηλέφωνο. Βγήκε τηλέφωνο που έπαιρνε με κεραία σήμα. Ναι, ναι. Το οποίο ήταν η ανακάλυψη. Η κεραία, θυμάσαι πόσο μεγάλη ήταν. Έλεγες, λοιπόν, πιάσε και τράβα. Σαν να μολάς καλούμπα ήταν. Ασύρματο τηλέφωνο με κεραία, το οποίο ήταν σοκαριστική εξέλιξη τεχνολογίας γιατί σου επέτρεπε να κινείσαι παντού με στο σπίτι. Ναι. Έπαιρνες μετά τηλέφωνο και έλεγες, ξέρω που σε παίρνω τώρα. Άκου και πάταγες καζανάκι. Ναι. Έτσι σπαταράγαμε τα λεφτά μας τότε. Εγώ έπαιζα και ξυφομαχία με την κεραία του. Α, ναι, του τέτοιου, εννοείται. Και μετά χάνεται λίγο η μπαλίτσα γιατί μπαίνει η ψηφιακή τεχνολογία στη ζωή μας, όπου αρχίζουν τα κινητά τηλέφωνα. Εμείς λοιπόν είμαστε η γενιά που έζησε, είμαστε η γενιά που είδε τα πρώτα κινητά τηλέφωνα. Ναι.
Και είμαστε και η γενιά που αυτούς που είδε με τα πρώτα κινητά τηλέφωνα τους έδωσε και τρελό bullying, τους κορόιδευε. Τους κορδεύαμε. Δεν υπήρχε. Δηλαδή, όταν έβλεπες κάποιον στον δρόμο να μιλάει με το κινητό, οριακά ήθελες να τον πετροβολείς, να πεις «Ρεγά το ψώνιο». Πούλα, πούλα. Ναι, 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 μπράβο, ναι, ναι, ναι. Έλα, έλα, πώς έχει ανέβει, έχει ανέβει. Wall Street φάση. Και τα κινητά τα πρώτα, να πούμε ότι ήταν κάτι παντούφλες τότε, τέτοιες με κεραία που ξεδίπλωνε. Ναι. Κρακ, τα πρώτα, κάτι μεγάλα τηλέφωνα. Ναι. Και μετά άρχισε η έκρηξη, η οποία, αν τη σκεφτούμε τώρα, Γιώργο, ήταν πραγματικά αλματώδης. Δηλαδή, ξεκινήσαμε. Δεν είναι πάρα πολύ παλιά τα πρώτα κινητά με το σήμερα που είναι υπολογιστές στο χέρι. Όχι. Σοκαριστική εξέλιξη. Εγώ θυμάμαι το πέρασμα από τα κινητά με τα κουμπιά στο touchscreen. Το touchscreen, ναι. Τα πρώτα κινητά ήταν πιπ, με τη μία οθονίτσα που ήταν πράσινη. Μετά πήγαμε στα έγχρωμη οθονίτσα που ήταν σοκ. Και μετά πήγαμε χωρίς κουμπιά touchscreen. Το SMS που μπήκε κάποια στιγμή. Δεν υπήρχε από την αρχή το μήνυμα. Το μήνυμα. Δεν υπήρχε από την αρχή. Δεν υπήρχε από την αρχή. Όχι, δεν από την αρχή. Και υπήρχε και για ένα διάστημα, υπήρχε και ένας αστικός μύθος. Ότι όταν γράφεις, νομίζω το έχουμε ξαναπεί, όταν γράφεις με κεφαλαία, ναι, χρεώνεται αλλιώς από όταν γράφεις με πεζά και κεφαλαία το μήνυμα. Υπήρχε κυκλοφορήσει μια τέτοια φήμη για ένα διάστημα που καταρρίφθηκε εν ρηπεί οφθαλμού, εντάξει. Δεν το θυμάμαι αυτό, αλλά θυμάμαι και εγώ το πρώτο μου κινητό που ήταν το 90. Το πρώτο μου κινητό ήταν το 97. Ήταν ένα μεταχειρισμένο της μητέρας μου και ήταν μια παντόφλα που ήταν 800 γραμμάρια χειρομβίδα, άμα το ρίξω στο κεφάλι, διάση. Και είχα δύο νούμερα. Γιατί δεν είχαν κινητό οι υπόλοιποι. Ναι, είχε η μάνα μου κινητό και το είχα στρατό να την παίρνω. Αυτά. Δεν υπήρχαν νούμερα. Εμένα το πρώτο μου ήταν αυτό το Ericsson 768 με το πορτάκι. Το... Εσύ παίξεις σε πιο εξελικμένο παιχνίδι. Είχα πάρει πιο μετά. Εγώ πήρα το 2001 το πρώτο μου κινητό, κάτι τέτοιο. Εγώ στρατό. Είχα αυτό το με τη μία οθόνη. Με τα κουμπιά αυτά και με την μπαταρία κλακ κλακ που είσαι γεμιστήρας. Και επίσης είχαν κεραία, παιδιά. Κεραία. Που η κεραία ήταν το πλέον αναλώσιμο, γιατί αν το βάζε στην τσέπη και καθόσουνα, είχε τελειώσει η κεραία. Απλά έχω κολλήσει εγώ με ούχου κεραίες κινητών, δεν το συζητάμε. Σοκαριστικά. Δηλαδή τα σκέφτομαι, ρε παιδί μου, και θα πούμε και για άλλα κομμάτια, όχι μόνο για τηλέφωνα, αλλά είναι σοκαριστικό το πώς περάσαμε στο ξαφνικά μπορείς να βάζεις μουσική με στο κινητό. Mm. Να περνάς τέτοιο. Εμφανίστηκαν τα MP3. Μετά μπορούσες να βάλεις. Βιβλία. Καλά, πιο μετά με τα smartphones, εκεί χάθηκε η μπάλα. Α, εσύ λες για τότε που έβαζες μουσική. Τα πρώτα κινητά μπορούσες να βάλεις δική σου μουσική μέσα στο κινητό και να την ακούς. Και μετά κάμερα στο κινητό. Κάμερα στο κινητό που ήταν 12 πίξελ. Ήταν 12 πίξελ και σε κάτι οθονίτσες μικρές. Κλικ, κλικ. Έβγαινε σαν τρολ όλες οι φωτογραφίες. Θυμάσαι πώς θέλεις μήνυμα για να βάλεις ringtone. Ναι. Στείλε 18-52 τέτοιο και παίρνει η Ιντιάνα Τζόνς. Την υπηρεσία που έπαιρνε τηλέφωνο για να ακούσεις ανέκδοτα ή τηλεγνωριμίες. Καλά, που είχε και κάτι διαφημίσεις που τραγουδάγανε ραπ. Γιατί ήταν πολύ in. Που λέει ότι έγινε στη Μαρία. Εννοείται ότι κάθε τεχνολογικό επίτευγμα κάπου δίπλα του κουμπώνει και η βιομηχανία του πορνό. Έτσι, και ναι, του, καλά. Εννοείται. Και η τρασίλα και το πορνό. Εννοείται ναι. Αυτό. Μα τηλέφωνο... κοίτα, είναι και υπάρχει σε ένα musical το τραγούδι που είναι με puppets το musical που έχει ένα τραγούδι που λέγεται The Internet is for Porn. Και λέει. Okay, ναι. Το κλασικό. Το Avenue Q είναι το musical. Okay, εντάξει. Όταν πια μπήκε στο κινητό η δυνατότητα να συνδέσει στο Internet. Έχει τελειώσει. Τελειώσαμε και είναι σοκαριστικό, ρε φίλε. Το σκέφτομαι πως, δηλαδή σήμερα, με το κινητό, το τι μπορείς να κάνεις. Δηλαδή, τι να σου πω τώρα, πράγματα που ξέρω ότι ακούγόμαστε πολύ boomers και εκκλησία, αλλά το γεγονός ότι εγώ μπορώ να σου δώσω ίντερνετ. Δηλαδή, είμαι εδώ πέρα και κάνω hotspot, ας πούμε, και σου δίνω ίντερνετ. Είναι σοκαριστικό. Ξέρεις τι γίνεται. Είναι, ρε παιδί μου, ότι εμείς το ανακαλύψαμε κομμάτι-κομμάτι. Ακριβώς. Δηλαδή, δεν είναι ότι ξαφνικά σου δόθηκε ένας νέος κόσμος απεριόριστων δυνατοτήτων, αλλά έλεγες, ρε παιδί μου, έχω αυτό. Παρ' όλα αυτά, υπάρχει εκείνο το πρόβλημα. Και τσουπ, το λύνανε. Και ξαφνικά, δηλαδή, εγώ έχω περάσει την εποχή, αυτό που λες με τη μουσική, που ήμουνα στο δρόμο και είχα το Walkman μου. Ναι, έτσι. Ναι, ναι. Και όταν χτύπαγε το κινητό, έπρεπε να βγάλω τα ακουστικά του Walkman, να βγάλω το κινητό και μετά τα έχεις όλα εκεί. Διάβαζες το βιβλίο, άκουγες μουσική, μίλαγες και στο τηλέφωνο. Ναι, επίσης. Αυτό σου έλεγε, δηλαδή έφευγες από το σπίτι με ένα πράγμα. Κατάλαβες, έπαιρνες τσάντα, έλεγες πού θα πάω. Αδιανόητη έκρηξη δε το Bluetooth.
Όταν συνδυάστηκε με τα κινητά που ήταν η τεχνολογία που είχε αυτά τα. Τα headsets, τα που μίλαγε και ήσουν πουλα-πουλα. Με το αυτάκι που έπιανε Bluetooth τεχνολογία. Ναι. Και προσέξτε, να πούμε και κάτι άλλο. Ότι στο θέμα του τηλεφώνου δεν είναι μόνο το τεχνολογικό επίτευγμα, είναι το κοινωνικό impact που έχει. Ένα απλό πράγμα να σας πω. Ραντεβού. Έτσι, δίνεις ραντεβού τώρα και ξέρεις, δηλαδή μπορεί να δεις το στίγμα του άλλου αν έρχεται ή δεν έρχεται. Τότε ήταν αυτή η περίοδος που εάν δεν τον πετύχαινε τον άλλον στο τηλέφωνο, δεν ερχόταν στο πάρτι της πρωτοχρονιάς. Δεν θα ξεχάσω ποτέ, τώρα που είπες αυτό με το στίγμα, δεν θα ξεχάσω ποτέ που βρισκόμουν κάπου στην Αθήνα, ήταν ακόμα οι αρχές των κινητών και μόλις είχε αρχίσει να χρησιμοποιούνται οι χάρτες. Και ήμουνα κάπου στην Αθήνα και έψαχνα έναν δρόμο. Εγώ δεν είχα κινητό ούτε με χάρτη ούτε smartphone. Και ρωτάω έναν τύπο, νέος ήταν, ξέρω εγώ, 25, και του λέω: μήπως ξέρεις που είναι αυτός ο δρόμος? Και κάνει μισό λεπτάκι, πλαπ, και βάζει χάρτη. Και λέω: ρε φίλε, απίστευτο. Αυτός έχει έρθει από το μέλλον. GPS έβαλε. Ναι. Απίστευτο. Γενικά οι φωνές που μπήκε και νέες θέσεις εργασίας. Τι δουλειά κάνεις, δίνει οδηγίες και αυτά. Παιδιά, ναι. Μην το γελάτε. Αλλά εγώ θα επιμείνω στο θέμα του ραντεβού. Έχουν χαλάσει σχέσεις, έρωτες. Καλά, το θέμα το πώς γενικά συναντιέσαι με κόσμο, πώς κοινωνικοποιείσαι και πώς συναντιέσαι, έχει φύγει σε άλλο πλανήτη. Αν τώρα πηγαίναμε πίσω στο 80 και εμείς θυμάμαι με την παρέα μου για να συναντηθούμε, ξέρω εγώ, 10 άτομα να κανονίσουμε να βγούμε βραδινή έξοδο Παρασκευής, έπρεπε να πάρουμε 15 τηλέφωνα. Από τη Δευτέρα ξεκίνησε. Συνήθως το βάρος έπεφτε σε δύο από την παρέα που ήταν οι πιο οργανωτές, ο ένας εκ των δύο ήμουν εγώ. Οπότε πολλά τηλέφωνα, λογαριασμός ανέβαινε δηλαδή. Έλα, ναι, την τάδε η ώρα εκεί στο τέλος θα κάνω τηλέφωνο. Θα πάρει τη σούλα να πάρει το Μίτσο να πάρει. Ναι, πάρει. Έλα, ναι, όπα, μισό, ο τέτοιο δεν μπορεί εκείνη την ώρα, παιδιά, μπορούμε να το κάνουμε. Ξανά τηλέφωνα όλοι. Ενώ τώρα chat room και τέλος. Όχι τώρα τίποτα, απλά πλεπ, του. Ναι. Yeah. Και επίσης πλέον έχετε παρατηρήσει ότι δεν δίνουμε ραντεβού συγκεκριμένο. Δηλαδή δεν λέμε 9 η ώρα μπροστά από το τάδε κατάστημα. Λέμε, ξέρω εγώ, 9 στην πλαδία εκεί. Και φτάνεις εκεί και λες, έλα, πού είσαι. Δηλαδή δεν χρειάζεται. Ναι. Γιατί δεν θα έχουμε εκεί να τηλεφωνηθούμε. Ή το άλλο το πιο ιερό, που άμα είσαι μια μεγάλη παρέα συνήθως, δεν έβρισκες και να κάτσεις. Δηλαδή ήταν συγκεκριμένα μαγαζιά που είχαν πολλά τραπέζια για να κάτσεις. Τώρα είναι φάση κάτσε και στείλω μου που είσαι να έρθω. Ναι. Και τέλος. Κάτσε. Και αργείς επίτηδες κανένα δεκάλεπτο για να βρει. Ναι. Ή κάτσε και παρήγγειλέ μου και έρχομαι. Ναι. Και δοκίμασέ το, πώς σου φαίνεται, πάρε άλλο. Να σου πω το άλλο. Να δούμε αν είναι καλό για να πάμε. Αυτό, φαγητό. Ναι. Φαγητό. Φαγητό, ρε. Αυτό να πω πάντως με τις κριτικές, εμένα μου φαίνεται ακόμα παράτερο. Δηλαδή, εγώ το λατρεύω, εγώ το αγαπάω πάρα πολύ. Και εγώ, αλλά ρε παιδί μου, φαίνεται λίγο κριντζί. Ναι, ότι κάποιος, ας πούμε, θέλει να σώσει τους επόμενους, μου φαίνεται. Πολύ μεγάλη υπέρβαση. Εγώ το θεωρώ, καταλαβαίνω τι λες, εγώ το θεωρώ ένα από τα πολύ πιο θετικά πράγματα που έχει το ίντερνετ, το να προστατεύεις σε θέμα κατανάλωσης, σε προστασία, ξέρεις, ο ένας τον άλλο. Δηλαδή, για να δω αυτή τη τηλεόραση. Τι έχουν πει αυτοί που τη χρησιμοποιούν, να δω αυτό που μάζει. Φαγητό, αγορά, οτιδήποτε, υπηρεσίες. Είναι εξαιρετικό. Όχι, εγώ δεν το λέω ότι δεν το καταλαβαίνω γιατί το κάνουν. Φαίνεται, μου φαίνεται, ρε παιδί μου, ναι, ότι είναι effort μεγάλο. Το θαυμάζω, απλώς μου φαίνεται ακατανόητο για μένα να το έκανα. Δηλαδή, ξέρεις, δύσκολο. Αλλά ότι το χρησιμοποιώ, το χρησιμοποιώ. Εγώ το θεωρώ, ίσως χωρίς να αναφέρουμε συγκεκριμένες υπηρεσίες και ονόματα οικογένειες, δεν θέλουμε να δείξουμε ούτε να κάνουμε διαφήμιση, αλλά όταν συνέβη αυτό στο ταξί, ναι. Το θεώρησα ίσως το μεγαλύτερο επίτευγμα που θα μπορούσε να προσφέρει η τεχνολογία, το να μπορείς να βαθμολογήσεις, να κρίνεις και να προστατεύσεις τους υπόλοιπους στο θέμα του ποιος έρχεται να σε παραλάβει, ναι. Σε θέματα ασφαλείας, καθαριότητας. Αυτό το θεώρησα. Πολύ, πολύ σημαντικό. Λέω, ρε φίλε, ναι. Και τι στα ξενοδοχεία. Επίσης. Πολύ βασικό. Στο φαγητό, στα εστιατόρια. Στο φαγητό. Γενικά σε όλα. Ναι. Είναι, δηλαδή πλέον. Σοκαριστικό ρε παιδιά. Ηλεκτρολόγους, υδραυλικούς. Διαβάζεις κριτικές. Τα πάντα, ναι. Γιατρούς. Γιατρούς! Ναι, ναι. Ιδιωτικά ιατρία. Και λες, παιδιά, πήγαμε εκεί πέρα και. Και θέλα, ναι, είναι, ξέρεις τι, είναι φοβερό, ρε παιδί μου, ότι δηλαδή, σκέφτεσαι τους δικούς μας, δηλαδή σκέφτομαι τον κύριο Τάκη, τον ηλεκτρολόγο που είχαμε εμείς στο σπίτι, να, δηλαδή τι κριτική θα του έκανες, δηλαδή ήτανε... Για να μην συζητήσουμε για τα θέματα της αγοράς και του delivery και του online αγορές και τα e-shops, έχουμε ζήσει απίστευτα άλματα σε πάρα πολλούς τομείς, πού να τα πιάσουμε, να πάμε στο τομέα της μουσικής, που για να αγοράσω εγώ, για να ακούσω
Πρώτα απ' όλα η ενημέρωση ήταν μέσω ραδιοφώνου ή λίγων εκπομπών στην τηλεόραση που υπήρχαν. Και κάποια μουσικά έντυπα και κάποια, σοβαρά και που υπήρχαν. Μπράβο, και κάποια ωραία μουσικά έντυπα που υπήρχαν. Ήθελα, ας πούμε, να πάρω τον τελευταίο δίσκο του In Excess. Έπρεπε να πάρω λεωφορείο, να κατέβω, να πάω, να δω αν υπάρχει η κασέτα ή ο δίσκος. Αν δεν υπήρχε, να το παραγγείλω και να ξανα... κάνω τη διαδικασία και μετά να έχω το Walkman ή το καστόφωνο για να ακούσω το κομμάτι. Και επίσης, αν μου άρεσε ένα track, μου έχει συμβεί, ας πούμε, με το. Αυτό το θυμάμαι, με τον Texas. Του θυμάσαι το Texas. Yeah. I don't wanna love. Ήταν αυτό το κομμάτι από το δίσκο που ήταν το hit. Όλα τα υπόλοιπα αδιάφορα. Για να ακούσεις το ίδιο κομμάτι που σου άρεσε, έπρεπε να γυρνάς την κασέτα πίσω, να βάζεις το δίσκο εκεί που ήταν. Αυτό. Και συνειδητοποιώ σήμερα, ας πούμε, φάση Spotify που. Το θεωρώ πολύ decent να πληρώνεις, παιδί μου, 6,5 ευρώ το μήνα για να παίρνουν δικαιώματα, να πληρώνουν οι καλλιτέχνες. Πρόσεξε τώρα πώς λειτουργεί αυτό. Και έχεις απλά όλη τη μουσική του πλανήτη στο κινητό σου. Ναι. Όλη τη μουσική του πλανήτη. Όλες τις δισκογραφικές, όλα τα στούντιο, τα πάντα. Και μη δισκογραφικές. Και freelancers, δηλαδή μπαίνεις μέσα και podcasts. Όλα ανεβαίνουν εκεί στο κινητό σου. Ξυστή, κάθε απλά... φορά που το κάνω αυτό. Λέω, wow, γέρος. Απλά, άκου τώρα πράγματα. Η διαδικασία. Παίζει και βίντεο, την ώρα παίζει το τραγούδι, παίζει το βίντεο του τραγουδιού. Έχει και φωτογραφία. Πόσο γέρι ακούγόμαστε, πες μου. Εντάξει, πολύ, πολύ. Απλά θα σου πω κάτι. Δεν φταίμε εμείς, παιδιά, είναι απίστευτο το... Είναι ακριβώς αυτό, ότι στο τέλος, εμείς, παιδί μου, το ζήσαμε... Όπως άλλαζε, και αυτό ήταν το εντυπωσιακό. Καταλαβαίνω ότι εσείς που το βλέπετε τώρα λέτε ναι, αλλά σκεφτείτε ότι έχει αλλάξει εμάς βήμα-βήμα. Υπολογιστές. Που διάβασα πρόσφατα ένα άρθρο, λέει ότι οι νέοι δεν καταλαβαίνουν πώς λειτουργεί το σύστημα της αρχιοθέτησης, των files. Το file system, κάπου διάβασα ότι δεν μπορούν να κατανοήσουν τι σημαίνει καταχώρηση φακέλων. Και κάνω flashback σε εμάς, τι ζήσαμε με υπολογιστές. Ποιου υπολογιστέ βασικά. Βασικά, εμείς υπήρξαμε σε μια εποχή που δεν υπήρχαν υπολογιστέ προσωπικοί. Όχι. Και έκανε τα πρώτα άλματα η IBM με του προσωπικού υπολογιστέ που εγώ τον πρώτο μου υπολογιστή τον είδα το 88 σε ένα σπίτι οικογενειακού φίλου που ήταν μια γκουμούτσα, ένα πράγμα σαν έπιπλο. Με μια οθόνη. Τις δισκέτες αυτές, λες. Με τις δισκέτες 5 και ένα τέταρτο από σαν δίσκο, σαν frisbee. Μετά κράτ, κρούτ. Και αυτό είχε βάλει ένα προγραμματάκι, διχρωμία η οθόνη εννοείται. Γέβαλε ένα προγραμματάκι που σχεδίαζες με συντεταγμένες. Όχι με ποντίκι, δεν υπήρχε ποντίκι. Όχι. Και έβαζες. Χ τόσο, τάδε τόσο, τάδε τόσο, paint. Πάταγες κλουκ και έκανα κρο-κρο-κρο-κρο-κρο-κρο-κρο και έκανα ένα κύκλο και είχα πει υπολογιστής. Ναι, το οποίο δεν είχε κανένα νόημα, δεν εξυπηρετούσε πουθενά. Δηλαδή σου λέγε, κοίτα, αν φας μισή ώρα να γράψεις αυτόν τον κωδικό, θα κάνει ένα κύκλο στην οθόνη. Ναι, αυτό ήταν. Και μετά το σοκ, όταν βγήκαν οι πρώτοι εκτυπωτές. Που ήταν με αυτό το χαρτί το διάτριτο που είχε τις τρυπούλες στην άκρη. Το κρατσι, κρατσι, κρατσι. Σε κάποιες δημόσιες υπηρεσίες αυτό έχουν ακόμα. Έτσι ήταν και πρώτη προσωπική. Ναι, ναι, ναι. Σε κάποιες δημόσιες υπηρεσίες όντως έχουν ακόμα αυτούς τους υπολογιστές. Και είχα δει σε σπίτι αυτό τον εκτυπωτή που αυτό που σχεδίαζε ο κύκλος το εκτύπωνε κιόλας. Και έκανε κρίτσι, κρίτσι, κρίτσι. Και εκτύπωνε ένα κύκλο. Εγώ θυμάμαι ότι πέρασε πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα να καταλάβω μετά από αυτό που λες τι είναι το ίντερνετ. Δηλαδή να το χωνέψω. Δηλαδή η πρώτη φορά που είδα το ίντερνετ ήταν στο Ρέθυμνο σε διακοπές και ναι. Σκεφτόμουν ότι εντάξει, θα κάτσω μια μέρα να το δω όλο. Ρε, ναι. Να το δω όλο το ίντερνετ. Ναι. Να το ξεφυλίσω. Ναι, έτσι να δω τι έχει μέσα. Και φαντάζομαι γελάνε ακόμα με αυτό που εγώ, είχα πει. Εγώ θυμάμαι όντως την πρώτη μου επαφή με ίντερνετ ήταν εκεί το 96, 97. Με τους πρώτους κόμβους. Ήταν σε ίντερνετ καφέ και είπα σε ένα φιλαράκι μου, του λέω ρε, τι είναι αυτό, γιατί αυτός ήταν φοιτητής έξω και μου λέει να σου δείξω. Πήγαμε σε ένα ίντερνετ καφέ και μου λέει, κοίτα, είναι αυτή η σελίδα, βάζει μια τέτοια μέσα και ψάχνεις να βρει ό,τι θες. Του λέω, τι εννοείς ό,τι θέλω. Μου λέει, ό,τι θες. Και το πρώτο βιντεάκι που είδα ήταν το πρώτο βιντεάκι της διαφήμισης που μιλάει ένας τον άλλον. Beavis and Butthead. Όχι Beavis and Butthead, ήταν διαφήμιση Budweiser, ήταν κάτι με Dragon Ball που το είχαν πάρει. Και ήταν ένα βιντεάκι. Και μου λέει να πατάς αυτό εδώ, μπαίνεις μέσα εκεί και μετά πατάς πάνω σε αυτό και σου παίζει βίντεο. Και λέω, μπορείς να βλέπεις και ταινίες. Δεν καταλάβαινα ακριβώς τι είναι. Ναι. Έχει σελίδες.
πώς βρίσκεις, του λέω, πώς βρίσκεις τη σελίδα θες να δεις. Και μου λέει τι πάω, ψάχνω τι θες να δεις. Είναι ακριβώς αυτό. Και φυσικά η πρώτη μου λέει πώς πάει κομμάτι-κομμάτι γιατί σε εμάς. Ναι, είναι, είναι ότι ας πούμε για να πας να δεις. Τεχνολογία, τσότα, καλά εννοείται αυτό. Για να δεις τότε, έτσι, ανθρώπινα, έπρεπε να πας στο βίντεο κλαμπ. Ρόμπα, δεν γινόταν, ήταν δύσκολο. Ρόμπα, στο δωματιάκι με την κουρτίνα. Αυτό, ναι, δηλαδή και μετά κοίταγες να δεις πώς είναι. Επίσης, συνολικά, για να δεις μια ταινία, έπρεπε να πας στο βίντεο κλαμπ και αν δεν ήταν νοικιασμένη από κάποιον άλλον, έτσι, και αν την είχαν φέρει, την έβλεπες. Αλλά δεν ήταν on demand, δεν υπήρχε αυτό. Ήταν σινεμά ή και αν το είχαν στο σινεμά, περίμενες πότε θα βγει στο βίντεο κλαμπ. Ναι. Που έπαιρνε συνήθως κανένα χρόνο. Ναι, έπαιρνε τότε. Στην αρχή ήταν και ένας χρόνος. Και γινόταν ο πανικός γιατί έβγαζε το βίντεο κλαπ την αφίσα στο τζάμι ότι βγήκε ας πούμε το Back to the Future 3 μέσα. Το... Όχι, το έχει κρατήσει ο κύριος Σεριανίδης. Ναι, μετά ο κύριος Ντρούμπας, μετά ο Χατζηπαύλου σε τρεις εβδομάδες. Σας παρακαλώ, μπορούμε να κάνουμε κάτι τέτοιο. Άντε, να σας δώσω την κόπια πήραμε εμείς για να το δούμε στο σπίτι μας. Αν έχει και κονέ με το βίντεο κλαπ. Ναι, κάνανε κάτι πειρατικές κόπιες τέτοιες. Πειρατικές. Και τώρα, μια και είπες για Back to the Future, πάμε σε ένα πιο πίσω. Να δούμε γιατί η εικόνα που είχαμε από το μέλλον, ναι. Για το μέλλον μάλλον, ήταν ρε παιδί μου και κάποιες ταινίες, έτσι. Ας πούμε. Οι αναφορές μας ήταν κυρίως από ταινίες που παρουσιάζανε ειδικά που έλεγε 2000. Ναι, ναι, ναι. Το 2000. Που φοράγανε, έβλεπες, ας πούμε, όλοι με τα ίδια ρούχα. Ναι, ναι, ναι. Και ίδιο κούρεμα. Είχε περάσει το 1984 ναι. Μέσα στο μέλλον. Ας πούμε, υπήρχε το Back to the Future, το οποίο είχε δείξει πως θα είναι το μέλλον. Με πτάμενα skateboards. Με πτάμενα αυτοκίνητα, skateboards και ολογράμματα στους δρόμους. Και, και πας μερικά χρόνια μπροστά, Ελλάδα 2000 και είναι ακόμα. Για κάρτα καυσαερίου μιλάγαμε. Ναι, ποιο ναι, αυτοκίνητο ναι. Που πετάει. Αυτοκίνητο που πετάει. Ποια ήταν η χρονιά, ποια ήταν η χρονιά που ήταν στο Back to the Future το 3 που πάει στο μέλλον, που την περάσαμε το 17. Που έδειχνε το παπούτσι στο Nike που δένει μόνο του το πόδι. Ναι, δεν θυμάμαι. Τι χρονιά ήταν, παιδιά. Να το γράψει από κάτω. Βρούμε. Αλλά... την περάσαμε, πάει αυτή η χρονιά. Ναι, ναι, ναι. Γενικά, όσο πιο πίσω πα, α πούμε, πα Οδύσσια του διαστήματο, του Κιούμπρικ, που ήταν το 69, πότε ήταν. 70... Θέλω να πω. Ναι, δεν είμαι σίγουρος, δεν θυμάμαι. Ναι, όχι, anyway, το 2001 δεν ήταν το. Που φανταζόσουν το μέλλον. Καταρχάς όλα ήταν δυστοπικά, είχε καταστραφεί. Mad Max, τα, Mad οι πρώτες ταινίες. Ναι. Και έλεγες τώρα και άκουγες ταυτόχρονα και για την τρύπα του όζοντος και τα λοιπά. Και έλεγες, παιδιά, έχουν δίκιο. Είναι μπροστά οι άνθρωποι, το ξέρουν. Έχουν δει το μέλλον. Έτσι θα είμαστε. Ποια άλλη ταινία έτσι με μέλλον που να δείχνε μέλλον τότε ήταν. Θα μπορώ να θυμηθώ. Robocop. Robocop. Πω, Robocop. Με τα ρομπότ. Καλά, γενικά, γενικά η σχέση του κινηματογράφου με το ρομπότ και το μέλλον και στο μέλλον και Terminator. Ναι, και τι θα είναι. Και ξέρεις ποιο είναι το ειρωνικό. Ότι σιγά σιγά οδεύουμε προς τα εκεί. Αλλά αυτό σε ένα άλλο επεισόδιο θα συζητήσουμε. Έχουμε, για, ναι, για ναι. Την αφύπνιση των μηχανών. Λοιπόν, εδώ νομίζω ότι είναι ένα καλό σημείο να δώσουμε ένα ticket. Ναι. Να πούμε ότι εντάξει, φαντάζομαι ότι είστε και κάποιοι στην ηλικία μας. Αλλά κάποιοι μικρότεροι σίγουρα έχετε βιώσει ένα τεχνολογικό επίτευγμα ως highlight της ζωής σας. Οπότε θέλουμε να μας πείτε ποιο ήταν το τεχνολογικό επίτευγμα που σας συγκλώνησε, έτσι, ή το αγαπημένο σας τεχνολογικό επίτευγμα. Ναι. Amstrad 628. Εντάξει, ένα μεγάλο κομμάτι του κεφάλου μου είναι Amstrad 628, η πράσινη οθόνη, η πράσινη, όχι η έγχρωμη. Γιατί είχε 70.000 δραχμές η πράσινη. Σε καιρό και... που το μήνα ο μισθός ήταν 15. Ήταν, όχι, 20. Ήταν λίγο παραπάνω, ήταν 30-40. Πολλά λεφτά, παιδιά. Πάρα πολλά λεφτά. Και ο έγχρωμος είχε 100.000 δραχμές. Εγώ δεν είχα δει ποτέ έγχρωμο και μάλιστα δεν είχα εγώ Amstrad. Είχε ένα φιλαράκι μου στη γειτονιά και πάρα πολλά απογεύματα της παιδικής μου ηλικίας τα έχω περάσει μέσα στο δωμάτιο του με εκείνο το φιλαράκι και πέσαμε διπλά στον Amstrad. Ναι, ναι, ναι. Χωρίζαμε το πληκτρολόγιο με τέσσερα χέρια. Εγώ όταν είχα πάρει τον υπολογιστή το σπίτι μου είχε μετατραπεί σε φλιμπεράδικο. Ερχόντουσαν όλος ο κόσμος να παίξουμε. Ποιο είχες? Το 628 το πράσινο. Πες μου το είσαι ακόμα, please. Όχι, δεν έχω ιδέα τι απέγινε αυτός ο πολεμιστής. Όχι, George. Και μετά από αυτό έρχεται η Amiga 500, η οποία διαλύει κάθε προηγούμενο που ήταν η έγχρωμη version παίχνει με μηχανής με τη μεγάλη την πλάτη και χειριστηριάκια και μετά αντίο. Φυλάκια. Και το Commodore το θυμάσαι, που ήταν με κασέτα δεν ήταν. Commodore ήταν με κασέτα, με κασετούλα διάβαζα τα παιχνιδιά και μετά η Commodore έβγαλε την Amiga. Ήταν η Excelsior. Okay, okay, Commodore okay. Με κασέτα. τι λέμε τώρα, θα σέβεστε. Ένα άλλο κεφάλαιο που άλλαξε κοινωνικά τον τρόπο της επικοινωνίας ήταν τα καρτοτηλέφωνα.
Υπάρχουν ακόμα κάποια ξεχασμένα έξω, δεν έχω ιδέα αν λειτουργούν. Ξέρεις τι μου θυμίζουν, έτσι όπως τα βλέπω διαλυμένα με ένα κρέμα τα καλωδιά τους. Μου θυμίζουν κάτι ταινίες που βλέπεις κάτι ρομπότ ξεχασμένα, ναι. που είναι παρατημένα, σκουριασμένα και δεν τελούν πια το σκοπό τους και είναι εκεί παρατημένα. Το καρτο τηλέφωνο άλλαξε όχι μόνο τον τρόπο που επικοινωνούσαμε, γιατί ήταν το σταθερό κινητό μας. Ναι. Δηλαδή, βρες ένα καρτο τηλέφωνο και πάρε με τι ώρα θα γυρίσει, ή πάρε με από ένα καρτο τηλέφωνο, ή που σου αγοράζανε τηλεκάρτα για να πάρεις. Και πάντα όταν βιαζόσουν, πάντα υπήρχε κάποιος που μίλαγε πριν από σένα. Ναι. Και φυσικά πάνω σε αυτό κουμπώνε και ο φιλοτελισμός, γιατί οι τηλεκάρτες έγιναν συλλεκτικά κομμάτια, γιατί κάθε τηλεκάρτα έχει απάνω και από ένα διαφορετικό τόπο της Ελλάδας. Ναι. Ή μορφές, πρόσωπα. Ναι. Και ήταν που λάγανε στο μοναστήρα και οι τηλεκάρτες. Αγοράζουν τηλεκάρτες. Είχα ένα φίλο που στη Λιβαδιά που μένα, μετά είχε με μια κοπέλα από την Αθήνα και κάποια στιγμή άνοιξε τον ντουλαπάκι στο δωμάτιό του και μου έδειξε όλες τις τηλεκάρτες που είχαν χρησιμοποιήσει. Μιλάμε για πολλά λεφτά. Πολλά και ήταν, λεφτά. Αυτός είχε τη σχέση του στον ντουλάπι του εκεί μέσα όλοι. Τηλεκάρτες. Έχω κρατήσει μία, την πρώτη που πήρα. Η οποία δεν είχε τίποτα. Έγραφε μόνο ο ΤΕ πάνω, τίποτε μάλιστα, άλλο. Ναι. Την έχω κρατήσει. Κάποια στιγμή θα τη σκοτώσω. Ναι, ναι, ναι. Πλάκα κάνεις, κάρτο τηλέφωνο, τεράστιο κεφάλαιο. Αλλά είναι κάτι που πραγματικά πήγε ένα βήμα παραπέρα. Δηλαδή έλεγες εντάξει δεν είναι σπίτι, θα τον ξαναπάρω από τον κάρτο τηλέφωνο τώρα που θα φύγω εγώ. Επίσης είναι σοκαριστικό το που έχουμε φτάσει σήμερα, έτσι, γιατί σου λέω διαβάζω καμιά φορά. Ας πούμε, τεράστια άλματα στην ιατρική. Ρομποτικές επεμβάσεις, απομακρυσμένες επεμβάσεις, virtual reality επέμβαση πλέον έχει αρχίσει και εφαρμόζεται. Γιατί να πούμε σε αυτό που είπες πριν για το πορνό και τα λοιπά, ότι ναι, η βιντεοκλήση είναι για τέτοιο, αλλά παιδιά γίνονται και εγχειρήσεις. Γίνονται και εγχειρήσεις. Ελπίζω όταν δοκιμάσαν το πρόγραμμα να είχαν στο νου τους τις εγχειρήσεις, όχι το μανολάκι που θα θέλει να στείλει στο μαράκι. Τι κάνεις, επέμβαση. Έχουν αρχίσει γίνονται προσθετικά μάτια τα οποία συνδέονται και σα παρακάπτουν το οπτικό νεύρο. Δεν το ξέρω, μου το είπε εσύ και το διάβασα. Συνδέονται με τον εγκέφαλο, το οποίο ξέρω όταν το πρωτοδιάβασα. Ακόμα όχι σε επίπεδο ρομποκόπ, ας πούμε, να βλέπεις κανονικά. Εντάξει. Αλλά είναι τεράστιο ρε φίλε να μπορείς να κάνεις mapping τον εγκέφαλο και να. Νομίζω έχουν τη δυνατότητα να βλέπουν πλέον σε μορφή πλέγματος το περιβάλλον. Αλλά είναι τεράστιο για κάποιον που δεν βλέπει καθόλου. Ναι. Αντίστοιχα στην ακοή, με εμφυτεύματα. Αυτό έχει προχωρήσει περισσότερο. Αλλά σκέψου όπως ψάχνεις τα γυαλιά, ψάχνεις τα μάτια σου να λες τα πείρα. Πού τα φοράς, ρε! Τι ψάχνεις. Thought control παιχνίδια. Ήδη έχουν αρχίσει και γίνεται στον τομέα του gaming να ελέγχεις. Παιχνίδια με τη σκέψη. Με κάποιους αισθητήρες που βάζεις στο κεφάλι σου και ανάλογα σκέφτεσαι και ελέγχεις το παιχνίδι. Πολύ μικρά δειλά βήματα έχουν γίνει, αλλά. Να πούμε και μια αρνητική πλευρά όμως της εξέλιξης. Είναι αυτό η ανθρωπιά, η επαφή που χάνεται. Το αυτοματοποιημένο τηλεφωνικό κέντρο. Ο τύπος, δηλαδή, όποτε παίρνω σε μια εταιρεία και ακούω, πείτε μου, πώς μπορώ να σας εξυπηρετήσω. Θέλετε, είπατε. Στο διάλογο, φέρε κάποιον να μιλήσω. Κοίτα. Αυτό είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο. Είναι ενοχλητικό. Ότι η τεχνολογία που εξελίσσεται σιγά σιγά μας αποξενώνει. Ναι, από αλλά δεν σε εξυπηρετεί. Από την άλλη, ξέρεις τι, επειδή είμαστε κι εμείς αυτοί που έχουμε δει όλο το πέρασμα, νομίζω ότι είναι μια νέα τάξη πραγμάτων. Εγώ να σου πω συγκεκριμένα. Ναι. Κάποιες εταιρείες που όταν πεις κάτι, γιατί σου λέει, θέλετε αυτό, αυτό ή αυτό, και εσύ θες ένα τέταρτο. Ναι. Και του το λες και σου λέει, συγγνώμη, δεν σας κατάλαβα. Θες γιατί συλλήθιος, γι' αυτό δεν με κατάλαβες. Γιατί φέρε έναν άνθρωπο να μιλήσω. Θες όμως να φτάσουμε σε εκείνο το σημείο που θα σε καταλαβαίνει απόλυτα και θα σε προλαβαίνει. Γιατί θα φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Να παίρνεις και να λες, γεια σου, Γιώργο, τι θέλεις. Δεν θα μιλάει κανένα έτσι. Θα είναι computer generated, απόλυτο AI, το οποίο θα σου λέει «Γεια σου Γιώργο, πώς μπορώ να εξυπηρετήσω». Εγώ θα το κλείνω. Αλλά έρχεται όμως, έρχεται. Το ξέρεις ότι υπάρχουν ήδη sites με AI προκαταγεγραμμένες φάτσες, όπου εσύ γράφεις το κείμενο και βλέπεις έναν άνθρωπο να σου μιλάει. Κανονικό άνθρωπο, δεν μιλάω computer generated. Για ναι, το, ναι. Κανονικά βάζει φράση μέσα και λέει «Γεια σου, τι γίνεται». Υπάρχει πλέον αυτό. Όσοι ξέρετε σε τι αναφέρομαι, Detroit, άλλο. Αυτό παλιά το λέγανε cyber sex. Τώρα το λένε reality. Τώρα το λένε meta. Το meta. Αυτό πώς νιώθεις για αυτό που είναι το πιο φρέσκο πράγμα που μπορούμε να συζητήσουμε. Κοίτα, δεν έχω καταλάβει ακόμα. Θα μπεις μετά. Θα μπω, αλλά θα. Και εγώ θα μπω. Θα δω. Δηλαδή θα αφήσω να μπει κάποιος να μάθω. Θα μπω εγώ και θα σου πω. Okay. Τίποτα. Είναι ένα. Έχεις δει, παιδί μου, την ταινία Ready Player One. Όχι. Τέλος πάντων, είναι ένα δυστοπικό μέλλον στο οποίο φτωχοί πλούσιοι όλοι, είτε ζούμε σε παλάτια είτε ζούμε σε τροχόσπιτα, λογκάρουμε όλοι virtual σε ένα εικονικό virtual κόσμο, πώς είναι το Sims, πώς είναι το Facebook, αλλά κόσμο κανονικά, όπου αγοράζεις τα πάντα.
Αγοράζει τα Sims, αγοράζει τα ρούχα σου, αγοράζει τι φορά, τι τρώ, τι πίνει αυτά, που ζει, με τι όχημα μετακινείσαι, τα skins, όλα τα λεφτά. Και φτιάχνω εγώ το avatar μου, το οποίο μπορεί να μην είμαι εγώ, μπορεί να είμαι ένα πράσινο τεράστιο orc. Και έρχομαι και συναντάω σε ένα virtual κόσμο, εσένα που είσαι ένα ξωτικό που πετάει μικρό. Και έχουμε, παίζουμε παιχνίδια, ζούμε περιπέτειες και ζούμε εκεί μέσα. Είδες που λέει δηλαδή. Διαφημίσεις, όλα τα αγοράζεις τα πάντα. Δεν υπάρχουν αντιθέσεις. Εγώ είμαι... μπορώ να κάνω παρέα με όλους εκεί. Να σου πω κάτι. Εγώ είμαι OK με αυτό. Ναι, άμα δεν χρειάζεται να φύγεις από το σπίτι, ειδικά. Δεν θα χρειάζεται να φύγεις. Βασικά δεν θα το χρειάζεται ακούω. Να έχεις σπίτι. Ναι. Θα χρειάζεται μόνο να αγοράζεις. Θα δουλεύεις κατά πάσα πιθανότητα μέσα στο Metaverse για να βγάζεις λεφτά. Ως ORC. Ως οτιδήποτε, ναι, θα κάθεσαι πίσω και θα πει τι κάνεις, όλα δουλεύω. Σκάβω mining, κάνω ψάχνω για... Ήρθα ο βοηθός μου. Δουλεύουμε. Παραστάσεις, θα κάνεις παράσταση. Αυτό μου αρέσει. Θα είναι τέλειο. Virtual, θα είναι οι θεατές που θα κάθονται σε ένα virtual θέατρο, θα βγαίνεις και θα κάνεις stand-up. Ως Sprite που πετάει. Να σκεφτώ τι θα φορέσω. Θα πηγαίνεις για crowd work. Πώς λέει. Να δω τι σκιν θα βάλω. Εντάξει, είναι λίγο τρομακτικό τώρα που το συζητάμε. Εντάξει, ναι. Είναι λίγο σπουδαίο. Αλλά απ' την άλλη, σκέψου στην επόμενη πανδημία πόσο χρήσιμο θα είναι. Τέλειο θα είναι. Νομίζω ότι δηλαδή, το τρέξανε, γι' αυτό το λόγο εκεί με παιδιά το είχαμε σκεφτεί για το 2050. Κάτω τώρα. Ξέρεις τι, μπορεί να είναι το next level να είναι και πανδημίες ψηφιακές. Που σημαίνει ότι θα κολλάει ρε παιδί μου το avatar σου τον ιό και θα πρέπει να πληρώσει για να βγει. Αμέ το ακούω. Να πατάς το escape για να κάνεις τη δόση του εμβολίου. Ποιο escape, ρε boomer, δεν υπάρχουν escape. Δεν θα είναι όλα. Θα είναι όλα... Ναι. Να πάμε σε κάτι άλλο ναι. Έτσι που εξελίχθηκε και αυτό. Τηλεόραση. Έτσι. Λοιπόν. Πόσες εκπομπές έχουμε να μιλήσουμε τώρα για τηλεόραση. Καθίστε να πούμε κάτι. Όταν λέμε την τηλεόραση, έτσι, την ιστορία της τηλεόρασης, πάμε λίγο πιο πίσω από εκεί που φαντάζεστε ότι ξεκινάει η ιστορία. Ασπρόμαυρη τηλεόραση. Όχι ασπρόμαυρο πρόγραμμα. Πρόγραμμα που ό,τι και να έπαιζε ήταν ασπρόμαυρη. Γιατί δεν είχε βγει η τεχνολογία ακόμα έτσι ώστε να έχουμε χρώματα στην οθόνη μας. Όταν λέμε δε οθόνη, γιατί εμείς σαν μεγαλύτεροι, όταν ακούμε κάποιες λέξεις, μέσα στον εγκέφαλό μας ενεργοποιούνται οι αντίστοιχες αναφορές. Όταν λέμε εμείς τηλεόραση, ακόμα και σήμερα θα πάμε να αγοράσουμε μια καινούρια τηλεόραση, η δική μας αναφορά είναι κάτι άλλο από αυτό που λέμε. Όταν ακούτε οθόνη. Είναι ένα κουτί, παιδιά. Είναι ένα κουτί. Οι πρώτες τηλεοράσεις με τις οποίες μεγαλώσαμε εμείς ήταν κουτιά ξύλινα ή πλαστικά βαριά. Που ήταν. Τόσα. Τόσο πάχος. Ναι. Και συνήθως τα μεγέθη ήταν ένα μέγεθος, ήταν 36 άρες. Οι οποίες ήταν με την καμπύλη, την οθόνη που άμα τρύπαγγε είχε μέσα. Έβγαινε μπροστά. Είχε καμπύλη. Okay. Και από άναβε πρώτα ένα φωτάκι. Ναι, και άπλωνε ναι. Το τέτοιο μαύρο άσπρο και με κουμπιά χωρίς τηλεκοντρόλ. Ναι, άμα ήθελες να αλλάξεις κανάλι, ένα από τα δύο που είχαμε, σηκωνόσουν και πάταγες και όταν είχαμε μικρό αδερφάκι, ήταν αυτό το τηλεκοντρόλ. Ξεκάθαρα. Του έλεγε το 2. Ναι. Και άμα δεν έπιανε καλά το σήμα, πήρασες κεραία που ήταν από πάνω. Έβγαινε κάποιος και είναι που του έλεγε όχι! Όχι! Κι άλλο ήταν έτσι. Ναι! Εκεί μείνε! Άμα ήταν στο μπαλκόνι, εμείς είχαμε την άλλη την από πάνω που ήταν που ήταν με τις δύο κυρίες και τα στριγκλάκια. Σαν πισταριά που ήταν. Ναι, σαν πισταριά. Ναι, ναι, ναι. Όχι, πιο μικρή, πάνω στην τηλεόραση. Και την έκανες κράτσα, κρούτσα, κρούκρα. Και άμα δεν έπιανε βάρια και μία στην τηλεόραση. Αυτό και συνήθως έφτιαχνε εκεί. Όντως. Ναι. Με αυτή τη τηλεόραση μεγαλώσαμε και μετά ήρθαν οι έγχρωμες ίδιες απλά με χρώμα που ήταν γύρω στα 120 κιλά κάθε μία. Που είχαν τηλεκοντρόλ με 500 κουμπιά, αλλά δύο χρησιμοποιούσες. Τρία μάλλον. Φωνή, αυτό που ανοίγει, κλείνει. Ναι, και τα κανάλια. Που τη στείλαμε σε ζελοφάν για να μην τελειώνουν. Ναι, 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 ναι. Αυτό πριν έρθει ο COVID και αρχίσουν στα ξενοδοχεία, χωρίς λόγο να τη λήγουν τηλεκοντρόλ με σελοφάν, ναι. Εμείς θα τη λήγαμε για να μην χαλάσει. Για να μην χαλάσει. Για να μην πέσει νεράκι. Για να μην πέσει νεράκι. Γιατί ξέρεις, ήμασταν. Το πώς συμπεριφέρθηκε η γενιά η δική μας στο τηλεκοντρόλ δεν έχει καμιά διαφορά από τον τρόπο που συμπεριφέρθηκαν οι ηθαγενείς στα καθρεφτάκια που τους δίνανε. Ήμασταν έτσι και λέγαμε: πρόσεξε, μην το χαλάσεις. Και αδικαιολόγητα πολλά κουμπιά. Χωρίς ναι. Λόγο, άχρηστα όλα που δεν λειτουργούσαν κιόλας. Δύο κανάλια είχαμε. Δύο. Είχαμε R1, R2 και μάλιστα το R2 δούλευε από τις 6 και μετά. Ναι, ναι, ναι. Το απόγευμα. Δεν είχες δηλαδή όλη τη μέρα, ας πούμε, πρόγραμμα. Σοκ. Οπότε καταλαβαίνετε τι γίνεται. Μόλις είδαμε και αντικρίσαμε με τα μάτια μας πρώτη φορά ιδιωτικά κανάλια. Ναι. Σοκ. Και είχαμε παραπάνω επιλογές. Και εξής, δεν υπήρχε το να ρυθμίσω το κανάλι, δεν ρυθμίζεις ρυθμίσεις. Έπιανε και. Πού το πιάνουμε? Στο 5. Ναι, τελείωσε. Το πιάνουμε στο 10. Που λέγανε UHF, VA αυτό. Και τι είναι αυτά, βέβαια. Το 3, το 4, όπου είναι. Αλλά
Να πούμε ότι ακόμα πιο πριν, αυτό που εμείς δεν το προλάβαμε, είναι ότι τα πρώτα τηλεκοντρόλ υπήρχαν, αλλά ήταν με καλώδιο, το ξέρεις. Ναι, ναι, ναι. Ήτανε τα... Δεν το πρόλαβα αυτό. Ούτε κι εγώ το πρόλαβα. Αλλά... Όχι, δεν το πρόλαβα, δεν το είχαμε. Ναι, ναι, εμείς δεν το πρόλαβα. Είχε τελειώσει, ας πούμε. Τηλεκοντρόλ με καλώδιο, ναι, ναι. Στην τηλεόραση. Ήτανε... Ο Elvis είχε τέτοιο, λέει. Ο Elvis. Ο Elvis και ήταν το μόνο πράγμα όταν ρωτήσαν τους Beatles που είχαν συναντήσει τον Elvis όταν πήγαν Αμερική. Λέει, τι σας έχει μείνει από τον Elvis. Λέει, είχε τηλεόραση με τηλεκοντρόλ, δεν είχαμε ξαναδεί. Φαντάστο. Απίστευτο, φαντάζομαι οι Beatles. Ναι, ναι. Και φυσικά μετά μιλάμε για το μεγάλο τεράστιο χαστούκι στις ζωές μας που ήταν το βίντεο. Βίντεο, ναι. Το βίντεο το οποίο ήταν μια μηχανή. Εμένα η πρώτη μου, εσένα ήταν ο Κόνορ Βάρβαρος. Ναι. Εμένα η πρώτη μου ταινία ήταν η Diana Jones και The Temple of Doom. Με το. Με το η πρώτη μας ταινία στο. Βγάζει την καρδιά. Που βγάζει την καρδιά. Αυτή ήταν η πρώτη μας ταινία στο βίντεο. Και η έννοια γενικά του βίντεο κλαμπ. Πάω κάπου και διαλέγω ταινία. Που ήταν σε κάτι πλαστικά κουτιά τεράστια, χρούτσα! Ναι, yeah. με τα καρτελάκια με πάνω, τα... Ναι, που ήταν το κόκκινο, ήταν νοικιασμένο. Για, ναι, και μετά είχε το πράσινο που ήταν για εβδομάδα, το κίτρινο που ήταν για. Ή το κίτρινο καλά, για εβδομάδα. Καλά, γενικά πήσανε πολλά πακέτα προς όλο τον τότε. Ναι, ναι, ναι. Υπήρχαν και τα βιντεοκλάπ που δίνανε δύο ταινίες με την τιμή της μιας. Ναι, ναι. Ενοικίαση, έτσι τώρα. Που η αντιστοιχία, για να καταλάβετε, ήταν εισιτήριο σινεμά ήταν 700 δραχμές. Ενοικίαση 150 δραχμές. Δηλαδή κάτι σαν να λέμε, ξέρω εγώ, 17 λεπτά να την νοικιάσει το ευρώ. Ναι, εγώ ήμουν heavy user και κινηματογράφο. Καλά, καλά, αλλά και ταινίες. Το... Εγώ στη ζωή μου πέρασα τρία βίντεο. Τελειώσα. Τρία βίντεο. Να σου αποκαλύψω κάτι. Ναι, πες. Λίγο πριν αποσυρθούν από την κυκλοφορία και σταματήσεις να βρίσκεις βίντεο, δεν ξέρω. Πήγα και αγόρασα ένα βίντεο. Εγώ έχω δύο. Ναι. Έχω δύο στην αποθήκη μου. Μόλις καταργούμε όλη την εκπομπή ότι η εξέλιξη ήταν. Τι είναι, εγώ δεν έχω ενθουσιαστεί περισσότερο. Ξέρεις τι, έχω κρατήσει. Στην αποθήκη μου έχω δύο βίντεο τα οποία μαζεύουν σκονή και ένα κουτί με κασέτες. Έχω κι εγώ κασέτες, έχω ακόμα. Πάρα πολύ. Ναι, δεν ξέρω γιατί. Να δούμε καμιά κασέτα καμιά μέρα. Όχι βίντεο κασέτες. Κασέτες. Walkman. Δεν ξέρω γιατί. Εγώ έχω και βίντεο κασέτες και κασέτες. Και επίσης. Τι θυμήθηκα τώρα. Τεχνολογικό επίτευγμα. Πρέπει να πάμε λίγο παραπίσω. Βλέπετε τηλεκοντρόλ. Οι πρώτες βιντεοκασέτες ναι. ήταν διπλής όψης. Ω, έχεις δίκιο! Έχεις δίκιο! Δηλαδή έβλεπες τη βάφτιση του Τασούλη, ξέρω εγώ, έχεις και εκεί που πήγαιναν να το χώσουν μέσα, έπρεπε να το γυρίσεις από την άλλη μεριά. Έχεις δίκιο και επίσης, εσείς είχατε βίντεο που άνοιγε από πάνω ή από μπροστά. Από μπροστά. Ναι, κι εμείς. Δεν ξέρω γιατί κόλλησα. Ενθουσιάστηκα με τα βίντεο που άνοιγα από πάνω. Ναι. Και βάζω μέσα στην κασέτα. Κρουκρου. Λάπτοπ. Τα πρώτα λάπτοπ. Τα οποία ήταν κάτι σαν ψυγιάκια πικνίκ. Και ξέρετε, για να ανοίξει ήταν κράταση από εδώ και τράβα. Ναι. Έλα. Αυτό. Τα πρώτα λάπτοπ. Όχι, εντάξει, εγώ άρχισα πάρα πολύ να πάρω λάπτοπ. Δεν είχα, εγώ το βλέπα σε άλλο. Εγώ άρχισα πάρα πολύ. Οπότε ανέβηκα στο τρένο όταν πια ήταν πιο μαζεμένα. Ναι, τα ναι, ναι. Δηλαδή, εγώ έβλεπα businessmen που σκάγανε με το λάπτοπ ναι, να δουλεύουν. Και όλοι είναι με δισκοπάθεια τώρα γιατί κουβαλούσες κάτι το οποίο ήταν 15 κιλά πάνω σου. Πω φίλε. Τι να πούμε, να πούμε ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει site της NASA στο οποίο μπαίνεις μέσα και παρακολουθείς live feed από κάμερα που υπάρχει στο διαστημικό σταθμό. Εντάξει. Και βλέπεις το διάστημα, ας πούμε, και καταλαβαίνεις ότι γίνει επίπεδη, ας πούμε. Με σταθμένα. Και τα ψέματα που μας κρύβουνε. Δεν είναι κούφια. Και κούφια και επίπεδη. Και το φεγγάρι επίσης είναι Death Star. Θέλω να πω την πρώτη μου επαφή με το AI, γιατί το λέμε και ξέρεις, μπορεί να μας φαντάζει λίγο sci-fi. Εμένα λοιπόν ένα από τα πρώτα πράγματα που μου έκανε εντύπωση στο AI, χρόνια πολλά πριν, ήταν που διάβασα ότι είχαν πειραματιστεί με μια κάμερα σε έναν σταθμό τρένου, νομίζω Βρετανία, δεν είμαι σίγουρος, και το μεγάλο επίτευγμα, αυτή η κάμερα μπορούσε να ξεχωρίζει πότε ο σταθμός στο τρένο η αποβάθρα ήταν άδεια και πότε είχε ανθρώπους. Εκπαιδευόταν δηλαδή, εκπαίδευαν την κάμερα με ένα μικρό εγκέφαλο προφανώς που τις είχαν βάλει να καταλαβαίνει πότε είναι άδεια η αποβάθρα. Και το μεγάλο επίτευγμα, ξέρεις πότε ήρθε? Αυτό πρέπει να ήταν κάπου αρχές 2000 νομίζω, είχα διαβάσει αυτό το άρθρο, δεν θυμάμαι καθόλου λεπτομέρειες παιδιά. Το μεγάλο επίτευγμα ήταν όταν έκανε λάθος η κάμερα. Γιατί όμως έκανε λάθος? Γιατί υπήρχε μια καθαρίστρια που άφησε το station της, αυτό το φορτηγάκι που, ναι. που έχουν μέσα κουβάδες και αυτά, το άφησε στην αποβάθρα και έφυγε. Και δεν επέστρεψε ποτέ. Αλλά η κάμερα θεώρησε ότι η αποβάθρα έχει κόσμο, γιατί θεώρησε ότι θα επιστρέψει για να πάρει το τρόλι με τα καθαριστικά. Το οποίο ήταν λάθος,
υπολογισμός, αλλά ήταν μεγάλο, μεγάλο, μεγάλο επίτευγμα. Μεγάλο breakthrough. Καλά. Γιατί μόνη της η μηχανή έκανε μια συνδυαστική σκέψη. Καταλαβες. Ναι. Ότι αυτό χρησιμοποιείται έτσι, αυτό το χρησιμοποιεί άνθρωπος, άρα για να είναι εκεί, if then, θα υπάρχει άνθρωπος. Και εδώ σε αυτό σημείο να δώσουμε το δεύτερο masticate και να πούμε ότι είναι μια κουβέντα που πραγματικά δεν τελειώνει ποτέ αυτή. Ένα τεχνολογικό επίτευγμα που θα θέλατε να δείτε. Κάτι που δεν έχει ακόμα ανακαλυφθεί, αλλά θα θέλατε να το δείτε. Εσύ τι θα ήθελες να δεις σαν τεχνολογικό επίτευγμα? Έτσι, να προλάβουμε να δούμε, ρε παιδί μου, στη... Εγώ πιστεύω, θα ήθελα πάρα πολύ να δω. Ξέρεις τι, θα ήθελα να δω εγώ. Ένα αυτοματοποιημένο, μια αυτοματοποιημένη υπηρεσία για δημόσια έγγραφα all in one. Έχουν γίνει κάποια μικρά βηματάκια τα τελευταία δύο χρόνια. Σε 100 χρόνια θα είμαστε εκεί που λέω εγώ. Ένα! Ναι. Με ένα ρομποτάκι που θα είναι AI και θα σου λέει: γεια σου, εσύ, τι θα ήθελε σήμερα. Θέλω μια φορολογική ενημερώτα. Θέλω να του πω μια επίθυνη δήλωση για αυτό εκεί. Θέλω να μου κάνει και τα χαρτιά μου. Μια ληξιαρχική πράξη γέννηση. Θέλω και αυτό. Και θέλω να πληρώσω το εύκα μου. Να πληρώσω και. Α, βεβαίω. Ένα. Ένα σε όλα. Τέλειο θα ήταν αυτό. Ένα ρομπότ. Ένα ρομπότ θα το λένε. Ο Δημοσιούλη. Ο Δημοσιούλη. Copyright and Greek Parliament if you take this idea. Γιατί μιλάω αγγλικά. Και να είναι, πω, και, να είναι και μια, ένα ανθρωπάκι το οποίο θα είναι κανονικό σώμα και κεφάλι θα είναι τρόλ, ο Δημοσιούλης. Όχι, όχι, να είναι μια λαοφιλής φιγούρα. Να είναι, ξέρω εγώ. Ο Καραγιώζης. Ο Καρα... Το άνετα. Το ξέρουν όλοι, είναι διαχρονικό. Άνετα. Και το μακρύ χέρι. Να παίρνει. Έτσι, ναι. Που τα κάνει κατάσταση. Τσικτσινγκ. Τέλειο. Να σου πω κάτι, μην τα πετάμε αυτά τα τζάμπα. Γιατί όχι, να... όχι. Κάποιο βλέπει τώρα. Καραγκιόζης Δημοσιούλης, ένα AI που θα είναι όλα σένα. Όλα. Τα πάντα. Δεν θα φεύγει από σπίτι σου. Θα βάζει την κάσκα και θα λες: γεια, ήρθα να κάνω τη φορολογική μου ενημερώτα, να κλείσω επιχείρηση, να ανοίξω καινούριο κωδικό. Θέλω να πληρώσω την εφορία μου, το ΦΠΑ μου. Θέλω να δω τι υπόλοιπο. Να είναι και λογιστή σου. Όλα. Σε ναι, τα έχουμε, παιδιά. Εμείς έχουμε φτιάξει ιδέα, έχουμε βγάλει σχέδια. Merchandise έχουμε ήδη προτείνει. Οπότε κάντε το. Κοίτα, εγώ να σου πω ένα τεχνολογικό επίτευγμα που θα ήθελα θα ήταν τα ρούχα που στεγνώνουν αυτόματα. Ή τα ρούχα που σιδερώνονται μόνα τους. Δηλαδή, ρε παιδί μου, είσαι έξω και πιάνει μπόρα, έτσι. Ναι. Και φοράς αθλητικά και γίνονται λούτσα. Υδροφοβικό ρούχο εννοείς. Ναι, πατάς, ρε παιδί μου, το κουμπί και στεγνώνει μόνο του το αθλητικό. Α, τέτοια να, αυτό, φάση ναι. Back to the future παπούτσι. Ναι, ρε παιδί μου, αυτό στεγνώνει ρούχο, άμα, στεγνώνει μόνο του. Άμα πάμε εκεί, ρε φίλε, τότε να σου πω τώρα ότι εγώ θα ήθελα τουαλέτα. Η οποία θα μπαίνεις μέσα και θα κάνεις όλα αυτά που κάνεις τουαλέτα με το πάτημα ένα σκουμπιού. Δεν θα μπαίνεις μέσα σε ένα θάλαμο και λες: τι θα θέλατε σήμερα, θέλω καθαρισμό. Πώς μπορώ να σας εξυπηρετήσω. Άδειασμα εντέρων, πλήσιμο δοντιών, σφραγίσματα στα δόντια, να κάνετε. Να κάνει καινούριο. Και θα σου ρωτάγε: με ποια σειρά θα τα θέλατε αυτά. Surprise me. Ναι, να φαντάζεσαι να χαλάσει αυτό το μηχάνημα. Και αντί να σου κάνει. Και να σου βουρτσίζει το. Λοιπόν, το giveaway αυτού του επεισοδίου έρχεται και πάλι από την Sportswind και είναι αυτά τα δύο φοβερά καπέλα New Era. Ένας τυχερός ή μία τυχερή θα κερδίσει και τα δύο. Είναι μία ευγενική προσφορά της Sportswind που είναι ο επίσημος προμηθευτής της New Era στην Ελλάδα. Η διαδικασία για να συμμετέχετε είναι να μπείτε στο Instagram του Γιώργου, να αφήσετε ένα comment ταγκάροντας κάποιον φίλο ή φίλη σας όσες φορές θέλετε. Φυσικά να κάνετε follow τον Γιώργο και εμένα στο Instagram και ο νικητής ή η νικήτρια θα ανακοινωθούν στο Instagram του Γιώργου. Επίσης, επειδή αν σας φάνηκε όλη αυτή η διαδικασία γρήγορη, τη γράφουμε και κάτω στην περιγραφή του βίντεο ακριβώς τι πρέπει να κάνετε για να μπείτε και να διεκδικήσετε αυτά τα δύο φοβερά καπέλα. Because technology. Δηλαδή, που τα κατέχουμε όλα αυτά τα giveaways. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, όπως καταλαβαίνετε, θα μπορούσαμε να μιλάμε πάρα πολλές ώρες για την τεχνολογία και αυτά που έχουμε ζήσει. Και να γινόμαστε ρεζίλοι με το πόσο boomers είμαστε. αλλά μάλλον θα υπάρξει και δεύτερο επεισόδιο. Οπότε στείλτε μας και εσείς τα tickets, τις απαντήσεις σας για να τις σχολιάσουμε. Εγώ ήθελα να σε ρωτήσω, κλείνοντας, Γιώργο, okay, η τεχνολογία εννοείται, τα σπάει και προσπαθούμε να είμαστε ενημερωμένοι. Τι είναι κάτι που σου λείπει, που χάθηκε λόγω της τεχνολογίας? Όπως, ας πούμε, είπες πριν, ανέφερες την ανθρώπινη επαφή σε κάποια παιδεία. Ή τι άλλο? Κοίτα, για να μην πάει τόσο γενικά και κοινωνιολογικά, εγώ ένα πράγμα που το έχω σκεφτεί ξανά και ξανά που μου λείπει είναι ο τρόπος που ακούμε μουσική. Δηλαδή αυτό που περιέγραψες πριν, του φεύγω από το σπίτι, πάω αγοράζω το περιοδικό και βλέπω τους δίσκους του μήνα και πάω στο δισκοπωλείο και γυρνάω σπίτι με ένα πράγμα,
Με ένα, γιατί ναι, το ναι, ένα πρέπει να το έχω αγοράσει. Ναι, ναι. Και αυτό το δίσκο θα τον ακούσω ξανά και ξανά και θα περάσω μαζί το ένα χρονικό διάστημα. Ναι. Αυτό μου λείπει. Γιατί τώρα είναι. Φέρει τη δισκογραφία του τάδε. Αυτό, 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 εκείνο. Μου λείπει που δεν θα διαβάσω τους συντελεστές στο χαρτάκι μέσα. Τους στίχους. Τους στίχους, όλο ναι, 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 αυτό. Ναι. Δηλαδή, αλλά απ' την άλλη, ξέρεις, είναι ένα, που, ένα πράγμα που δεν λες. Δηλαδή, άμα μου πούνε το σήμερα ή το τότε, θα σου πω εννοείται το σήμερα. Αλλά αυτό μου λείπει. Μου λείπει η προσοχή που έδινες στη μουσική, επειδή το μέσο ήταν τέτοιο που δεν σου άφηνε άλλη επιλογή. Πάντως, να σου πω κάτι, ρε φίλε. Ό,τι για μαλακίες για να λέμε, βίδα τσόντα. Επίσης, δεν συζητήσαμε για, καθόλου για εξέλιξη τεχνολογίας στα sex toys. Flashlight. Στο επόμενο. Είμαι Wi-Fi. Να σου πω κάτι. Πιστεύεις θα το δουν οι γυναίκες μας αυτό το επεισόδιο? Μαγιά, κάτω.